Ανάψτε φωτιές. Ετοιμάστε τσουκάλια. Αλλά και σούβλες και σούβλες. Τελικά ο Ανδρέας χωρίς τη σούβλα δεν μπορεί. Χοιρινό με μπλιγούρι για σήμερα. Ή μπλουγούρι όπως το λέμε εμείς εδώ. Και είμαστε αδερφοί Μαλιόρα. Είμαι ο Γιώργος. Και εγώ Ανδρέας. Μαζί κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Αλλά μας αρέσει το ψήσιμο και το μαγείρεμα. Και η καλή παρέα. Μέσα από το κανάλι μας μοιραζόμαστε μαζί σας συνταγές αλλά και τεχνικές για ψήσιμο και μαγείρεμα. Συνεργάτης και φίλος, ο Γιώργος Καραγιάννης. Γεια σας καλοί μου φίλοι και φίλες. Σας στέλνω τις ευχές μου για νόστιμα ψησίματα εδώ από το φιλόξενο χώρο του Brothers στον Κορυδαλό και εύχομαι σε όλους σας καλά σας ψησίματα. Καλά μας ψησίματα. Σεφ και συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας με πλούσιο συγγραφικό έργο. Ακολουθήστε μας στο κανάλι μας Grill Philosophy στο YouTube, αλλά και στη σελίδα μας στο Facebook Greek BBQ Club. Ελάτε και στην ομάδα του Facebook του Grill Philosophy, όπου έχουμε μαζευτεί πάρα πολλοί ψήστες και ανταλλάσσουμε απόψεις. Σας περιμένουμε. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα λοιπόν και από μένα. Ένα καθαρά χειμωνιάτικο φαγητό για σήμερα που είναι χοιρινό με μπλουγούρι. Μπλουγούρι, καλά το πες. Σωστά, ναι. Έτσι το λέμε εμείς, έτσι το μάθαμε. Είναι ένα παλιό φαγητό, πριν ακόμα μάθουμε στα χωριά να χρησιμοποιούν τα ζυμαρικά όπως τα ξέρουμε σήμερα. Έχουμε κρέας εδώ πέρα χοιρινό σε μεγάλα κομμάτια και εκεί πέρα... Αυτό είναι δικό μου, για τα κουντοσούλια. Εκεί έκανε κουμάντο ο Ανδρέας, γιατί το φαγητό θέλει κάνα 3ωρο μαγείρεμα στο κυκλοθερμικό φούρνο. Οπότε δεν μπορούσα να το καθίσω εδώ πέρα. Αν και θα έχουμε τσιπουράκι, δεν θα έχουμε τσιπουράκι. Εννοείται. Θα έχουμε τσιπουράκι. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να ανάψουμε όμως το φούρνο. Ναι. Μετά να κάνουμε και ένα μεζεδάκι. Έτσι. Ώσπου να δείξω εγώ εδώ πέρα την πρώτη διαδικασία για το φαγητό. Γιατί ο φούρνος θέλει χρόνο. Ώσπου να ετοιμάσει τη διαδικασία θα φτιάξω εγώ τα μεζεδάκια. Λοιπόν, συνεργαζόμαστε άψογα. Δεν μαλώνουμε στο φαγητό. Εδώ θα μαλώσουμε, είπες δεν θες. Να ξέρεις. Λίγο θα πάρω. Τι πας αυτό το λίγο. Λοιπόν. Άμα φτιάξω κανένα μυζιά παραπάνω. Φτιάξε. Χαμένος δεν πάει. Θα έχουμε πολλή ώρα. Λοιπόν, πάμε. Αφού βάλαμε στο βάθος ενόπνευμα με παπάκι, τοποθετήσαμε μικρά ξυλαράκια και αμέσως βάλαμε πιο μεγάλα. Θα αφήσουμε λίγο την πόρτα ανοιχτή για να πάρει μπρος η φωτιά και μετά θα κλείσουμε. Έχουμε ήδη ανάψει το φούρνο. Ο Ανδρέας ετοιμάζει λίγα μεζεδάκια για να πιούμε το τσιπουράκι μας και ώσπου να είναι έτοιμος, εγώ θα σας δείξω την πρώτη φάση της προετοιμασίας που αφορά το κρέας. Μέσα σε ένα πέτρινο γουδί, σαν αυτό εδώ, ή σε ένα οποιοδήποτε γουδί, βάζουμε πιπέρι. Θα χρειαστούμε για 1,5 κιλό κρέας και για όλη αυτή εδώ τη συνταγή 2 γραμμάρια πιπέρι. Θα χρειαστούμε 2 γραμμάρια κόλιανδρο και μια κουταλιά γεμάτη της σούπας αλάτι ή αλλιώς 20 γραμμάρια, καλό θαλασσινό αλάτι. Όλα αυτά τα χτυπάμε στο γουδί για να βγάλει το πιπέρι και ο κόλιανδρος στο άρωμά του και να ενωθούν με το αλάτι. Θα σας δείξω στη συνέχεια τι θα κάνουμε. Είμαστε έτοιμοι με τα μπαχαρικά μας. Και πάμε τώρα να σας δείξω τι θα κάνουμε. Καταρχήν το κρέας που έχω χρησιμοποιήσει είναι χοιρινό, εξαιρετικής ποιότητας. Είναι σπάλα και το έχουμε κόψει περίπου σε αυτά εδώ τα μεγέθη, όπως το βλέπετε. Σε μικρές μερίδες δηλαδή.
Το βάζουμε όλο μέσα σε ένα πύλινο σκεύος. Έτσι. Εγώ είμαι έτοιμος, να ξέρεις ένα τι κάνω. Και εγώ σε 2 λεπτά έτοιμος θα είμαι. Δεν φαντάζομαι να βάλεις χέρι από εκεί, δε. Λοιπόν, τώρα εδώ θα προσθέσουμε τα μπαχαρικά, το αλάτι δηλαδή, το πιπέρι και τον κόλιανδρο και θα ανακατέψουμε και θα αφήσουμε το κρέας εδώ για λίγη ώρα να το πιάσει λίγο το αλάτι και να δώσουν και τα μπαχαρικά πιο έντονη γεύση εδώ στο κρέας μέχρι να είναι έτοιμος ο φούρνος. Και μετά θα βάλουμε κάποια μπαχαρικά ακόμα και θα προσθέσουμε και τα υπόλοιπα υλικά και θα είναι το φαγητό μας έτοιμο για να πάει να σιγομαγειρευτεί στο κυκλοθερμικό φούρνο για 2,5 ώρες περίπου. Και μετά θα έχουμε άλλη διαδικασία να προσθέσουμε το μπλουγούρι μας. Από ό,τι καταλαβαίνετε, το φαγητό θέλει πολλές ώρες, γι' αυτό ο Ανδρέας έκανε τα κουμάντα, γιατί κάτι πρέπει να τσιμπολογήσουμε ώσπου να βγει αυτό το υπέροχο παραδοσιακό φαγητό από τον κυκλοθερμικό φούρνο. Τώρα μπορείς να φέρεις τα τσιπουράκια. Επιτέλους. Να πλύνω και εγώ χέρια. Λοιπόν, τα ορεκτικά μας. Λίγο φέτα, μελίτσες, τσιπουράκια. Εγώ θα ξεκινήσω από μια ελιά. Ωραίο τσιπουράκι. Άντε στην υγεία μας. Στην υγεία μας, στην υγεία σας, καλή μας φίλη. Σε λίγο η συνέχεια. Το δικό μου το μενό σε λίγο θα είναι έτοιμο. Λοιπόν, άναψε φωτιά. Κάποια στιγμή θα σας δείξουμε με πιο μεγάλη λεπτομέρεια πώς ανάβουμε τη φωτιά με αυτόν τον τρόπο. Οι σούβλες είναι έτοιμες. Βεβαίως. Και να μην είναι, ώσπου να ανάψει φωτιά θα είναι έτοιμες. Άντε, γεια μας. Άντε στην υγεία μας. Γεια σας. Τα κάρβουνα είναι έτοιμα. Θα αρχίσουμε να ψήνουμε. Τα πετάξω πάνω τώρα αυτά, έτσι. Τα πετάς πάνω. Καινούργιο στυλ ντομάτα ψήσιμο. Μια μεγάλη ντομάτα κομμένη σε κομμάτια. Πιστεύω να καθεθεί στη σούβλα. Βάλει και μπροστά το μηχάνημα. Λοιπόν, εδώ όπως είχαμε πει, βάλαμε το κρέας στην αρχή με το αλατάκι μέσα στο σκεύος αυτό. Έχει τραβήξει το αλατάκι και τα μπαχαρικά. Και θα προσθέσουμε τώρα 3 ντομάτες, ώριμες ντομάτες που τις έχουμε περάσει από το μούλτι και θα χρειαστούμε και 2 λίτρα νερό. Λοιπόν, θα προσθέσουμε μπούκουβο, γλυκό μπούκουβο, μια κουταλιά κοφτή της σούπας. Βέβαια όλη τη συνταγή με όλες τις λεπτομέρειες θα τη βρείτε στο παρακάτω link. Θα ρίξουμε πολύ λίγη κανέλα και ηλάνης όμως, σκόρδο, 3 με 4 σκελίδες ανάλογα το μέγεθος της σκελίδας και κρεμμύδι, ένα μεγάλο κρεμμύδι χονδροκομμένο. Όπως είπαμε, το νερό που θα χρησιμοποιήσετε θα είναι 2 λίτρα συν την ντομάτα και έχουμε και το μπλουγούρι, το οποίο θα το χρησιμοποιήσουμε αφού μαγειρευτεί το φαγητό περίπου σε 2,5 ώρες. Είναι έτοιμος ο φούρνος, Ανδρέα? Κοντεύει. Κοντεύει σε 2 λεπτά θα είναι έτοιμος. Ωραία. Μόλις ο φούρνος πιάσει τη θερμοκρασία που θέλουμε περίπου στους 200 βαθμούς, τότε θα βάλουμε το πύλινο σκεπασμένο και θα περιμένουμε να μαγειρευτεί αργά-αργά. Αφού συμπλήρωσα κι άλλο νεράκι για να συμπληρώσουμε τα 2 λίτρα, σχεδόν έχει γεμίσει, άφησα τελευταίο να προσθέσω 100 ml έξτρα παρθένο ελαιόλαδο. Τώρα είναι έτοιμο για το φούρνο.
έτοιμο για το φούρνο. Έχουμε πιάσει θερμοκρασία λίγο πάνω από 200 βαθμούς και επειδή θα έχουμε πολύ ωραίο ψήσιμο, βάλαμε προς το τέλος της φωτιάς βάλαμε και μερικά χονδρά κάρβουνα μέσα για να μπορέσουν να κρατήσουν θράκα. Γιατί όπως έχουμε πει πάρα πολλές φορές, το μυστικό στο μαγείρεμα σε φούρνο, ξυλόφουρνο, είτε είναι παραδοσιακός είτε είναι κυκλοθερμικός, είναι το αργό μαγείρεμα. Και για να το πετύχουμε αυτό θέλουμε θερμοκρασία η οποία θα πέφτει αργά και σταθερά. Και το σημαντικότερο, δεν πρέπει να ξανασυμπληρώσουμε φωτιά, δεν πρέπει να ξανασυμπληρώσουμε ξύλα. Πρέπει με τη μία να βγει. Και εδώ είναι το μυστικό στην κατασκευή των ξυλόφουρνων. Εν τω μεταξύ, τα κουντουσούβλια κοντεύουν εδώ πέρα, βλέπω Ανδρέα. Μην κάνεις όρεξη. Πώς να μου κάνω όρεξη? Είπαμε, θα φάω κι εγώ. Θα φάω λίγο. Η μελιτζάνα είναι έτοιμη, Ανδρέα. Θα βγάλεις την ντομάτα, είχαμε μια απώλεια εδώ πέρα, μας έπεισε μία. Πέτει που σου πει η ντομάτα. Σε λίγο θα βγουν και τα κουντουσουβλάκια. Τα λαχανικά βγαίνουν πάντα πρώτα, τελευταίο βγαίνει το κολοκύθι. Είναι πιο πολύ ψήσιμο. Λοιπόν, είναι έτοιμα τα κουντουσουβλάκια μας. Θα βγάλουμε εδώ. Να τα αφήσουμε λιγάκι. Τσιτσουρίζ μου λέμε. Τσιτσουρίζ. Τι του πέτυχες. Λοιπόν, τα κόψω γιατί με έκοψε πείνα. Δεν ρίχνουμε τα σχετικά εκεί και τα βγάλουμε μετά. Ρίξουμε εδώ πέρα τα σχετικά. Λοιπόν, εδώ έχουμε τη μελιτζάνα την ψητή. Πέφτει τα σάλια, μου. Έλα. Μην πέρασε εμένα. Λοιπόν, πιπεριά ψητή, εδώ και στην ντομάτα, αλλά και στο κολοκυθάκι, πάει πολύ ένα μπαχαρικό που ετοιμάζουμε και το χρησιμοποιούμε πάντα στα καθημερινά μας φαγητά. Έχει 7-8 νομίζω μπαχαρικά μέσα. 8 μπαχαρικά. Τη σύνθεσή του θα τη βρείτε στο παραπάνω link. Το φτιάξαμε πολύ παλιά. Είναι ένα μπαχαρικό που μας το έδωσε ένας παλιός φίλος σεφ, μάγειρας θα έλεγα, κλασικός μάγειρας παλιός, Κύπριος, που δυστυχώς δεν βρίσκεται ανάμεσά μας. Αλλά έχουμε αυτό το μπαχαρικό και κάθε φορά που αλατίζουμε και καρικεύουμε τα φαγητά μας, τον θυμόμαστε. Στίβ Μανιάτης. Και εδώ τώρα πάει ξηράκι στα από εδώ. Λίγο ξηράκι εδώ πέρα. Και λαδάκι. Μισό λεπτό. Το έτοιμο. Και λίγο λαδάκι. Ωραία. Και εδώ πέρα πάει λεμόνι στο κολοκυθάκι και λάδι. Άντε να το κόψουμε τώρα. Σαν να συνήθαν λίγο μου φαίνεται. Βάλτε αυτό από εκεί. Μην πήραν τις πένθεις. Εδώ πέρα τώρα πάει λεμονάκι. Και αλατορίγανη. Καλή ρίγανη, καλό αλάτι. 2 αλάτι, 1 ρίγανη. Κατόγκο το μετράτε. 2 κουταλιά σαλάτι, 1 κουταλιά. Και ρίξτε απλόχερα, μην φοβάστε. Τώρα βέβαια έκανα εγώ την περισσότερη δουλειά εδώ πέρα, γιατί ήρθε η ώρα να του πω να πάρω κανένα μεζέ. Να πάρεις ένα όμως. Πολύ ο λόγος ένα, παιδί. Και ποιος είναι αυτός ο λόγος που μπερδεύεις τα κουντουσούβλια τα δικά μας, κατάλαβα. Δεν πιέζεις. Άντε πάρει, εσύ κάνω. Μου λόγος, αγωγή. Εντάξει, ό,τι φτιάχνουμε και απλό μας αρέσει, βέβαια παίζει και η πείνα ρόλο. Δεν δαμάζει και εύκολα πίνω. Δεν δαμάζει. Τέλειο.
Θέλει μια. Καλό. Γεια μας. Στην υγεία σας. Σε λίγο, τι σε λίγο, σε κάνα 2 ώρες δηλαδή, θα πάμε στην επόμενη φάση για το φαγητό μας. Θα έχουμε χωνιέψει μέχρι τότε. Μην ξαναφάμε, δεν ξέρω. Α? Μην ξαναφάμε, δεν ξέρω. Εγώ θα φάω, εσύ δεν ξέρω τι θα κάνω. Μετά από 2,5 ώρες, σε αργό μαγείρεμα, το κρέας είναι έτοιμο. Και πάμε τώρα για το μπουρμπουράκι. Σιγά σιγά. Πω. Κάτσε να πάμε τώρα. Λοιπόν, τώρα εδώ σε αυτή τη φάση θα ρίξουμε το μπλουγούρι. 250 γραμμάρια για 2 λίτρα νερό, αρχικό, συν τα υγρά που είχαν οι 3 ντομάτες. Πάρε ένα κοψιδάκι εδώ, η έβρεση. Έβρεση. Πού ξέρεις? Τόση ώρα έχει μέσα, δεν θα έβρεση. Δεν ξέρω, να δοκιμάσω. Λοιπόν, σκέπασε το και βάλει το γρήγορα μέσα. Να δοκιμάσω. Δεν δοκιμάζω, όχι. Λοιπόν, 20 λεπτά ακόμα μέσα στο φούρνο και μετά θα το αφήσουμε άλλα 20 λεπτά έξω να φουσκώσει το μπλουγουράκι σιγά σιγά. Καπάκουσε. Έφυγες. Κάποιος σου φωνάζει πήγαινε. Δεν θα μου φωνάζει κανένας. Πόσο, 20 λεπτά είπες? 20 λεπτά. Κρατάω ώρα. Έχουμε και 20 λεπτά μετά απ' έξω. Έχουμε και 20 λεπτά απ' έξω. 20 λεπτά είπες. Όλα μαζί. 40. 40. Αλλά ψήσω. Πάντως από μυρωδιά Ναι. είναι τέλειο. Να σε προειδοποιήσω, δεν το ανοίγουμε το καπάκι γιατί πρέπει να μείνει και 20 λεπτά. Σκεφάζουμε να μην χάσουμε ατμός γιατί πρέπει να φουσκώσει. Όταν δεν θα βαστούσα. Θα αρμούσα. Πώς μην καείς τώρα, γε. Σιγά σιγά πάμε. Απ' έξω ό,τι είδες. Πω, τσιτσουρίζει ακόμα. Για 20 λεπτά πιστεύω ότι θα έχει ακόμα βρασμό. Υπομονή. Είμαι περίεργος, αν και είναι γνωστό το φαγητό παραδοσιακό, Ναι. αλλά έχει ιδιαίτερα μπαχαρικά, όπως μας έδωσε τη συνταγή ο φίλος μας ο Γιώργος ο Καραγιάννης. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έτσι. Και πάντα να ξέρετε, παιδιά, πως η λεπτομέρεια είναι αυτή που κάνει τη διαφορά. Πάντα. Έτσι. Και θα το διαπιστώσουμε σε λίγο. Ήρθε η ώρα. Πολύ ωραία. Έτσι πρέπει να είναι. Να έχει ζουμάκι. Να μην είναι πάρα πολύ ζουμερό. Αυτό είναι το ιδανικό. Τις αναλογίες τις έχω δώσει στο link που θα βρείτε στην περιγραφή. Άντε, αλλά να σε βάλω πρώτα. Με να σου βάλω. Σαν μικρότερες εγώ πούμε. Έτσι. Μην κρατιέσαι κιόλας. Μόλις δεις ότι σε φτάνει. Γέμψε το. Τι γύρεσαι. Βάλει και λίγο σμάκι. Λίγο ζουμάκι, Σμάκι έτσι από πάνω. Του καημάκι του λέμε. Αυτά. Μπράβο. Πώς περιμένουμε τώρα κρέας? Δεν καίει και πάρα πολύ νομίζω, αλλά τα καταφέρνεις εσύ σε αυτά. Τι το φέρνω γεια σου. Άμα μυρωδιά, ζαλίζομαι. Θα πάρω κι εγώ λίγο καημάκι. Άρα Γιώργη, τι μας κάνεις? Απίστευτη γεύση. Το κρέας έχει λιώσει. Το κρέας είναι. Αλλά απορώ πως στο καλό το τρώσει που ζυματάει.
Το έχω εκπαιδευμένο το στόμα. Τσαρούχι είναι. Τι να πω. Και ξεχάσαμε να βάλουμε κρασάκι. Να βάλουμε μετά. Καλά, η γεύση είναι φοβερή. Είναι ένα καθαρά χειμωνιάτικο παραδοσιακό φαγητό. Τότε που στα σπίτια μας δεν χρησιμοποιούσαμε τα ζυμαρικά, αλλά το μπλουγούρι ή το μπλιγούρι που είναι σπασμένο σιτάρι. Τέλειο. Τέλειο. Έχει μοναδική γεύση. Είχαμε χρόνια να φτιάξουμε. Μόνο που καίει και για να το απολαύσεις θα πρέπει να είναι στη σωστή θερμοκρασία. Αυτό είναι στάνταρ και αυτό θα κάνουμε μόλις κλείσουμε τις κάμερες. Θα αφήσουμε να έρθει στη σωστή θερμοκρασία για να το απολαύσουμε. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα λοιπόν και από μένα. Στα πιάτο θα φας. Εσύ το βγάλω λίγο ακόμα, περίμενε. Μου βγάλει, τι είναι. Μα θες και κρέας. Μου βγάλει και κρέας. Και σμάκι βγάλει, όχι. Σου φέρω και μια καρεκλίσα να κρατήσω εγώ τώρα. Όχι. Μου πιάνει. Ζημί βγάλει λίγο. Ζημί, ζημί. Έτσι, αυτό. Δεν μπορώ να το χορτάσω. Εγώ μου πεις γάφα. Δεν έχουμε να βάλουμε στο παραλυπόν. Ας μην βγάλω. Να πάμε την ησυχία μου. Μιας και εσύ δεν το έφαγες. Εγώ το έκανα. Με εξάφησα το κρέας. Να βάλω λιγότερο εγώ, για να το είχαμε αέρα πάνω. Ναι. Άντε, πάω να κλείσω.